Κύριε Μαραγκόπουλε, καλώς ορίσατε στον Ιαννό. Χαίρομαι πολύ που με έχετε. Καλοτάξιδο το καινούργιο βιβλίο. Ευχαριστώ. Και θα ξεκινήσω από κάτι το οποίο νομίζω το έχουμε ακούσει και από αναγνώστες εδώ στο βιβλιοπωλείο και το πως υπογράφω κι εγώ. Εκπληκτικό εξώφυλλο. Α, χαίρομαι πολύ γιατί το εξώφυλλο έχει και νόημα. Δηλαδή δεν είναι πήραμε ένα τυχαίο πίνακα και τον βάλαμε. Είναι ένα εξώφυλλο κλειδί στο τέλος του βιβλίου, αλλά δεν θα το πω. Όχι, βέβαια, άμα είναι να πούμε τέλος του βιβλίου. Όχι, αλλά είναι εξώφυλλο και κλειδί. Και χαίρομαι. Αρέσει σε όλο τον κόσμο. Μου κάνει και εμένα εντύπωση. Εντύπωση θα μου έκανε να μην αρέσει τον κόσμο. Αλλά είναι ωραίο, εκπληκτικός πίνακας. Περί τίνος πρόκειται. Του Καμίλ Πισαρό. Είναι ο πατριάρχης του ιμπρεσιονισμού, ο Καμίλ Πισαρό. Και δεν θέλω να πω περισσότερα γιατί είναι μέσα στο βιβλίο, στο τέλος του βιβλίου. Ωραία, μια χαρά. Αλλά είναι, πώς να πω, ο κόσμος που η γοητεία που έχει αυτό ελπίζω να κερδίζεται για τον αναγνώστη και στο βιβλίο. Ό,τι υπέροχη εκδρομή είναι ο τίτλος από τις εκδόσεις Τόπος. Μια καταπληκτική έκδοση θα πω για να κλείσουμε και τα διαδικαστικά και τα εγκύκλια του βιβλίου. Λοιπόν, τι πραγματεύεστε εδώ κύριε Μαραγκόπουλε πρώτον και μάλιστα να ξεκινήσω και με έναν τρόπο που θα σου αρέσει, έναν ορθόδοξο τρόπο. Ναι. Είναι η συνέχεια του φλσσουτ φλσσουτ. Του φλίστ φλίστ φλίστ. Είναι κατά κάποιο τρόπο η συνέχεια του. Για τον απλό λόγο ότι έχεις ίδιους ήρωες, ίδιο σκηνικό. Συγκοινωνούν τα βιβλία. Ακριβώς. Είναι συγκοινωνούν τα βιβλία. Αλλά προσοχή εδώ, το ένα διαβάζεται ανεξαρτήτως και να μην έχεις ποτέ σου δει το φλίστ και ποτέ σου να μην το έχεις ανοίξει και να το αγνοείς, εδώ έχεις ένα άλλο βιβλίο. Είναι αυτό που λέω όταν μου κάνουν παρόμοια ερώτηση, ότι έχεις ένα ιστορικό βιβλίο ας πούμε για το 1821 και το διαβάζεις και λες, α, κάτι μου θυμίζει και από άλλα ιστορικά. Ναι, αφού είναι το θέμα τέτοιο, θα υπάρχει κάπως έτσι, μια τέτοια συγγένεια υπάρχει. Εδώ έχουμε μεν τους παλιούς ήρωες, αλλά έχουμε εδώ προστίθενται και νέοι. Νέοι. Και νέοι και στην ηλικία. Και αυτοί κυρίως δημιουργούν και την ιστορία. Έτσι. Πάνω τους χτίζεται η ιστορία. Έτσι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τώρα ορθόδοξα από το δελτίο τύπου που τι λέει, 15 άνθρωποι και ένα σκυλί συγκεντρώνονται σε μια απόμερη ακτή της Βάρκιζας. Καταρχάς είναι υπαρκτή αυτή η ακτή. Εντελώς υπαρκτή. Μάλιστα. Αλλά δεν την ξέρει πολλοί κόσμος. Μάλιστα. Δηλαδή, πολύ λίγοι την υποπτεύονται γιατί από πάνω περνάει λεωφόρος, έχει βράχια και τα λοιπά, δεν τη βλέπουν και άρα δεν κατεβαίνουν για να κολυμπήσουν. Αλλά μερικοί χειμερινοί κολυμβητές τη γνωρίζουμε. Μάλιστα. Τι πραγματεύεται λοιπόν το βιβλίο? Είναι 15 άνθρωποι, κάποιοι από το προηγούμενο βιβλίο όπως είπαμε, οι οποίοι μαζεύονται για πρώτη φορά σε μια παραλία για ένα ιδιότυπο, αυτό που λέμε πια σήμερα πολιτικό μνημόσυνο, δηλαδή έχει χαθεί κάποιος άνθρωπος, ένας φίλος τους, έχει χαθεί και η πρωτίστως η γυναίκα του την οποία είχαν σκοτώσει δύο χρυσαυγίτες και τώρα οι άνθρωποι αυτοί... Η Μεξικάνα Ινέθ. Η Μεξικάνα Ινέθ, ακριβώς. Και ο άντρας της, όλος τρόμος, ο Νόντας. Και κάποιοι άνθρωποι συγκεντρώνονται εκεί για να τιμήσουν τη μνήμη αυτών. Τι γίνεται, δεν γνωρίζονται μεταξύ τους. Αλλά η στενή συνάφειά τους στη διάρκεια ενός αυτού του μνημόσυνου που δεν είναι μνημόσυνο, γι' αυτό λέω εκδρομή. Μάλιστα ο αρχικός τίτλος, ξέρετε, ήταν μνημόσυνο ή εκδρομή. Διαζευτικό ή εκδρομή. Λοιπόν, μαζεύονται εκεί και όπως κάθονται και κάνουν αυτά που έκαναν πάντα οι πιο ηλικιωμένοι, δηλαδή να πίνουν ρακές, να τρώνε μεζέδες, να λένε κανένα τραγουδάκι, να λένε κανένα ανέκδο, να πιάνουν κουβέντα πολιτική, ανεπαίσθητα τους φέρνει όλους πολύ κοντά και έτσι διαμορφώνεται μια συνάφεια μεταξύ των ανθρώπων ανεξαρτήτως ηλικίας, φύλου, πεπιθήσεων, πολιτικών κτλ. Και ακριβώς το βιβλίο παρακολουθεί από εκεί και έπειτα την εξέλιξη αυτής της συνάφειας που θα καταλήξει κάποια στιγμή σε ένα ιδιότυπο κοινόβιο όλων αυτών των ανθρώπων. Μάλιστα. Εγώ θα συνεχίσω να παίρνω το νήμα από το δελτίο τύπου των εκδόσεων Τόπος που λέει ότι το βιβλίο αυτό, το «Ω, τι υπέροχη εκδρομή», καταγράφει με λεπτομέρειες μάλιστα μια σειρά σημαντικά
γεγονότα κατά τον συγγραφέα από το 2012 μέχρι το 2020. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και το κακώς το ξέχασα. Είναι κεντρικό κομμάτι του βιβλίου, πιο δηλαδή, ένα χρονικό των γεγονότων που ταλάνισαν τη χώρα ανάμεσα στο 2012 και το 2020, γεγονότων που δεν είναι μόνο ελληνικά, έχουν παγκόσμια σημασία και στα οποία εμπλέκεται φυσικά και η χώρα και που μέσα σε αυτά τα γεγονότα, είτε μας αρέσει είτε όχι, εμπλέκεται και η ζωή των ηρώων, όπως εμπλέκεται η ζωή η δική μας, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Διότι όταν ακούς για παράδειγμα ότι λέει ένας μαύρος στην Αμερική δεν μπορώ να αναπνεύσω, που του βάλανε εδώ στο γόνατο οι αστυνομικοί και πέθανε, δεν αφορά μόνο την Αμερική, αφορά όλο τον κόσμο και γι' αυτό έγινε και σύνθημα το «Δεν μπορώ να αναπνεύσω σε όλο τον πλανήτη». Λοιπόν, με αυτή την έννοια υπάρχει ένα χρονικό, intermezzo το λέω εδώ το σχετικό κεφάλαιο, όπου παρελάβουν όλα αυτά τα γεγονότα τα οποία ταλαιπώρησαν τη χώρα και που είναι ένας δείκτης για το πού ζούμε και για το πού, είτε τους αρέσει είτε όχι, ζουν οι ήρωες, αλλά και εμείς. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Και πώς να σας πω, εγώ αισθάνομαι όταν το έγραφα αυτό, θέλετε να σας πω πώς αισθανόμουν? Αισθανόμουν όπως σε κάτι εκτενή πλάνα του Θόδωρου Αγγελόπουλου, όπου βλέπεις από μακριά να κινείται αργά η κάμερα και βλέπεις στο βάθος γίνονται πράγματα, αλλά δεν ξέρεις και πολύ καλά τι ακριβώς γίνεται, πρέπει να πλησιάσεις για να αυτό ακριβώς έκανα κι εγώ. Παρακολουθούσα τους ανθρώπους από μακριά, σιγά, να δω πώς αντιδρούν όταν, ας πούμε, στις Βρυξέλλες, να, ένα από τα γεγονότα που υπάρχει στο βιβλίο, αποφασίζεται η πώληση της τρενοσέας στους Ιταλούς. Είχε συμβεί το ατύχημα όταν γραβόταν το βιβλίο? Όχι. Αυτό το και έχω μάρτυρες. Έχω τη διορθώτρια, έχω την επιμελήτρια, τους ανθρώπους που ξέρουν ότι αυτό έχει γραφεί πολύ πριν την 1η Μαρτίου, 28 Φεβρουαρίου, προς 1η Μαρτίου. Καλά, εννοείται αυτό. Αλλά για μένα ήταν τόσο συνταρακτική η πώληση του εθνικού σιδηροδρόμου στους Ιταλικούς, έτσι, 9 νυχτή με συνοπτικές διαδικασίες, που δεν μπορούσα να μην το αναφέρω εκεί που κατέγραφα όλα αυτά τα γεγονότα. Πάντως είναι φανερό στον αναγνώστη και στον αναγνώστη φίλου των βιβλίων του Άρη Μαραγκόπουλου ότι πάντοτε θέλετε να μας μεταφέρετε την νοοτροπία που επικρατεί την ώρα που γράφετε, την ώρα των γεγονότων που μας περιγράφετε, και το λέω αυτό γιατί από τα 9 μέρη, από τα 9 κεφάλαια που έχει το βιβλίο, στα περισσότερα έχετε μια μικροδιήγηση ψυχοφελή. Ναι. Όπως ας πούμε στο πρώτο μέρος αναφέρεται ότι μια κυρία σκοτώνει συστηματικά γατιά. Τι συμβαίνει δηλαδή σε ένα άλλο μέρος της πατρίδας μας την ώρα που οι φίλοι κάνουν το πολιτικό μνημόσυνο στη Βάρκηζα? Πολύ σωστή παρατήρηση. Δηλαδή τι σου δείχνει αυτό? Μπορεί να πεις δεν με νοιάζει που σκότωσε μια κυρία πάνω στο Κιλκής γατιά συστηματικά. Σε νοιάζει, φίλε μου, γιατί αυτό δεν είναι μια κυρία. Μπορεί να συμβεί οπουδήποτε, μπορεί να συμβεί και στη γειτονιά σου. Άρα τι είναι? Είναι η νοοτροπία, η κυρίαρχη, αν θες, εν πολλής νοοτροπία σε διάφορα μέρη που ζουν οι Έλληνες και η ανοχή σου, η αντιμετώπιση σου αυτής της κατάστασης, έτσι. Επομένως, μας ενδιαφέρει η κουλτούρα που διαμορφώνεται μέσα από τα μικρογεγονότα της ζωής. Μας δείχνει δηλαδή αν και κατά πόσο κάποιοι αντιδρούν σε αυτά. Επίσης, εγώ διάβασα με ιδιαίτερη συγκίνηση την μικροδιήγηση που υπάρχει στο δεύτερο μέρος, όπου ένας νεαρός ποδοσφαιριστής από τη Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό μαθαίνει το θάνατο της, το βιασμό της αδερφής του, την ώρα που παίζει ποδόσφαιρο σε μια επαρχιακή ομάδα. Και μου ήρθε στο μυαλό ένα περιστατικό, το οποίο είναι πραγματικό, μου το διαγήθηκε πρόσφατα ένας αυτοκινητιστής, ένας ταξιτζής, όπου κατέβαινε την οδό Πανεπιστημίου και έγινε ένα σκουρόχρωμο, του υπέθεσε Πακιστανό, όπου κανένα ταξί δεν σταμάτα για τον πάρει. Σταματάει αυτός, τον παίρνει τον Πακιστανό, χωρίς τίποτα να κρατάει πάνω του, του είπε θέλω να πάμε στο αεροδρόμιο. Και στη διαδρομή του εξήγησε
ότι έμαθε πριν από λίγο ότι πέθανε ο πατέρας του στο Πακιστάν. Φοβερό. Και έπρεπε να φύγει πάρα αυτά, να πάει στο Πακιστάν. Και άρα όλο αυτό το ταξίδι και όλη η ταλαιπωρία που υπέστη, να την ξεκινήσει από την αρχή. Να την ξεκινήσει από την αρχή. Όπω, φοβερό. Αυτός είναι ο κόσμος που ζούμε. Αυτός. Και αυτό μπορεί να πει κανείς ότι είναι ένα μικρό περιστατικό, αλλά δεν είναι. Δεν είναι. Και δεν είναι. Είναι δηλαδή μια μεταφορά για όλα τα σοβαρά πράγματα που μας απασχολούν, έτσι δεν είναι. Νομίζω... Και γι' αυτό έχω αυτές τις διηγήσεις ένθετες. Εγώ θέλω να κλείσουμε με αυτό το ότι είναι ένα βιβλίο που επικοινωνεί με το Φλίστ, αλλά διαβάζεται αυτόνομα. Δεν χρειάζεται να γνωρίζεις το προηγούμενο για να διαβάσεις αυτό το βιβλίο. Και η ερώτηση είναι εξής. Όταν γράφατε το Φλίστ, είχατε στο μυαλό ότι θα γραφτεί και ό,τι υπέροχη εκδρομή? Όταν τέλειωνα το Φλίστ, άφησα κάτι. Ξέρω ότι θα γίνει sequel. Ναι, ένιωθα. Ένιωθα. Χωρίς να είμαι πολύ σίγουρο, ένιωθα ότι, ρε παιδί μου, οι νεότεροι άνθρωποι αυτής της ιστορίας, τι θα γίνουν, πού πάνε, τι θα γίνουν, πώς θα φέρονται από εδώ και πέρα. Και άπαξ και σου μπει αυτό το σκουλικάκι, φεύγει. Πρέπει να σκάψεις ή όπως έλεγε ο Χένρι Τζέιμς, να στρίβεις τη βίδα και να στρίβεις τη βίδα για να βρεις κάπου που να καταλαβαίνεις και εσύ και ο αναγνώστης τι συμβαίνει με τις ζωές των ανθρώπων. Όταν λοιπόν ο Άρης Μαραγκόπουλος είπε στις εκδόσεις Τόπος, τυπωθείτο το συγκεκριμένο βιβλίο, υπάρχει άκρη του νήματος που θα οδηγήσει σε τριλογία? Πάλι και εδώ έχω αφήσει, είστε ο πρώτος που το λέω, πάλι και εδώ έχω αφήσει ανοιχτούς λογαριασμούς, για να το πούμε έτσι, που αν είμαστε καλά, έτσι είμαι και κάποιες ηλικίες, αν είμαστε καλά θα συνεχιστεί. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, να ευχηθούμε και πάλι καλό τάξιδο να είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Και ότι περισσότερα θα πούμε σε μια νέα συνάντησή μας την ερχόμενη Τετάρτη. Τετάρτη 5η 25 του μηνός. Εδώ στον Ιαννό στις 8.30 το βράδυ. Θαυμάσια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ.